Μαζί μας έχουμε τον Κώστα Καρούτα, τον πρώην παίκτη της 80 και της Μεσίνης. Κώστα, καταρχήν χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε. Πες μας λίγα λόγια για το σημερινό μάτς. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά σε όλους. Τοπικό ντέρμπι, δύσκολο παιχνίδι και για τις δύο ομάδες. Και οι δύο ομάδες χρειάζονται τους βαθμούς. Πιστεύω θα γίνει πολύ καλό παιχνίδι. Ελπίζω να είμαστε εμείς οι νικητές στο τέλος. Κώστα, μετά από πολλά χρόνια ένα μεσηνιακό ντέρμπι στη ΓΑΜΑ Εθνική. Ναι. Πιστεύεις ότι και οι δύο ομάδες έχουν ελπίδες να παραμείνουν στην κατηγορία? Βεβαίως πιστεύω ότι υπάρχουν ελπίδες και για τις δύο ομάδες. Δεν έχουμε φτάσει ούτε στα μισά του πρωταθλήματος. Υπάρχει πολλής δρόμος ακόμα. Πιστεύω ότι και οι δύο ομάδες μπορούν να σωθούν. Σου ευχόμαστε καλή επιτυχία και καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα. Ευχαριστώ παιδιά. Μαζί μας έχουμε τον κύριο Κώστα Κορδονούρη, τον έφορο της Μεσίνης. Κύριε Κώστα, καταρχήν καλή χρονιά. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Εύχομαι κάθε επιτυχία για την ομάδα σας. Πείτε μας λίγα λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Μετά από πολλά χρόνια ντέρμπι μεσηνιακό στη ΓΑΜΑ Εθνική. Ναι, πιστεύω ότι θα γίνει ένα υπέροχο παιχνίδι. Όλα συντελούν καθ' αυτό. Να μην γίνει τσακωμή και τα παιδιά να παίξουν αποκλειστικά, να συγκεντρωθούν στο αγωνιστικό κομμάτι. Ποιο πιστεύετε ότι θα είναι το αποτέλεσμα? Πιστεύω ότι θα είναι θετικό για την ομάδα μου. Κάτι για το τέλος, πώς βλέπετε, θα σώσετε την κατηγορία? Ο στόχος είναι αυτός. Είναι δύσκολος. Εμείς θα το παλέψουμε. Κύριε Κώστα, σας ευχαριστούμε πολύ και καλή επιτυχία. Είστε καλά, παιδιά. Δεν βάζεις τον Πολυσοβόπουλο στο παιχνίδι μέσα, εσύ δεν βοηθάς. Εντάξει, άμα είσαι quick side, δεν του δίνεις εύκολα σουτ. Εντάξει, όχι, θα είσαι κοντά του για να μην σουτάρεις. Εντάξει, στο push, αλλά παίξεις προς το Πολυσοβόπουλο, χέρι ψηλά. Λοιπόν, παίζουμε. Όλοι γρήγορα πίσω, δεν πηγαίνουμε κανένα στην μπάλα. Κώστα, δες το, ή παγίδα ή βοήθεια, δεν με απασχολεί. Εντάξει. Στην πρώτη φάση πήγαινε παγίδα. Εντάξει, για να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, μετά στην επίθεση θέλω φανέλα με εσένα ή με σένα. Όποιος σε πιάσει, ή ο ένας ή ο άλλος. Αλλά δηλαδή και τους δύο, δεν έχω κανένα θέμα. Στο πώς, αν ρολάρει, αν κλείσει ο Ιππέζα, τραβήξει τον έξω, Γιώργο κόψε μέσα. Προς το παρόν, η κίνηση στη weak side είναι η ίδια. Θα το πούμε, αν θα μένετε ανοιχτά
άραψε μέσα. Εντάξει, ο παίκτης του Λιμπέτσα. Πάμε, σκότω. Δεν πειράζει επιθετικά rebound. Δεν πειράζει επιθετικά rebound. Γρήγορα πίσω. 1, 2, 3. Η πρώτη επίθεση είναι για την Καλαμάτα 80. Έχουμε έρθει να παρακολουθήσουμε τον αγώνα της Καλαμάτας 80 με τη Μεσίνη για τη 12η και τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου. Το πρώτο λάθος για την ομάδα της Καλαμάτας 80 και επίθεση που οργανώνει ο Πολυζογόμπουλος. Βέζα θα κλέψει, πάει στον εφηδιασμό ο Κάτσαρης, θα κερδίσει το φάουλ, δεν θα πετύχει το καλάθι. Καθώς ο Αναγνωστόπουλος μετά το λάθος που έγινε θα ξυλαιωθεί κερδίζοντας την μπάλα. Στις βολές ο Γιώργος ο Κάτσαρης. Ανοίγει το σκορ με την πρώτη βολή του Γιώργου του Κάτσαρη. Εύστοχος και στη δεύτερη ο Γιώργος ο Κάτσαρης. Οι δύο ομάδες που βρίσκονται στις τελευταίες θέσεις του βαθμολογικού πίνακα. Θα έρθει το καλάθι από τον νεαρό Αλευρά. Θα ισοφαρίσει σε 2-2. Φωτεινάκης στο Κοντόπουλο. Αυτό στον Μπάκα. Φωτεινάκης. Αναγνωστόπουλος, πολύ πιο δυνατός, θα αποστάρει τον Αλευρά και θα κερδίσει το φάουλ. Δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές στον Αναγνωστόπουλο. Φάουλ που χρεώθηκε ο Αλευράς. Και το προηγούμενο φάουλ πάνω στον Κάτσαρη ήταν στον Πακογιάννη. 4-2. Η Μπέζα με Μπάκα. Μπάκας θα υποπέσει σε φάουλ. Και Πακογιάννης. Εύστοχος τελικά ο Πακογιάννης. Κάτσαρης, Φωτεινάκης. Αναγνωστόπουλος. Καλή βοήθεια από τον Ιμπέζα και ο Πακογιάννης προσπαθεί να τρέξει. Θα δώσει τον Πολυζογόμπουλο. Αυτός είναι εύστοχος. Το σουτ 3 πόντων που επιχείρησε. Κάνει το 4-7. Άλλο ένα λάθος για την Καλαμάτα 80 από τον Κάτσαρη και Πολυζογόμπουλος.
λάθος το οποίο θα υποπέσει ο Κοντόπουλος. Καλογερόπουλος. Προσπαθήσει να παίξει ένα pick and roll. Θα κλέψει ο Αναγνωστόπουλος. Αυτός διάβασε, θέλει να κάνει ο νεαρός. Και Κάτσαρης. Πάει μέχρι μέσα. Θα βάλει το καλάθι ο Κάτσαρης. Κάνοντας το 6-7. 6 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα για την ολοκλήρωση του πρώτου δεκαλέπτου. Πακογιάννης. Στον ευθυνδιασμό, καλάθι και φάουλ από το Φωτεινάκη. Το φάουλ από τον Πολυζογόπουλο. Λύσεις ο Πακογιάννης στην προηγούμενη φάση. Και έδωσε δικαίωμα για ευθυνδιασμό στην Καλαμάτα 80. Φωτεινάκης στην πρώτη ελεύθερη βολή. Συγγνώμη, στη συμπληρωματική. Εύστοχος ο Φωτεινάκης, κάνει το 9-7. Μπακογιάννης, Καλογερόπουλος, Πολυζογόπουλος. Βήματα του Κοντόπουλου. Πολλά παράπονα από τους γηπεδούχους. Τελικά από ένα φάουλ έχει δώσει ο διαιτητής. Σε Ιμπέζα και Μπάκα αντίστοιχα. Στην επαναφορά ο Κοντόπουλος. Φωτεινάκης. Μπάκας. Θα χάσει το καλάθι, θα πάρει το rebound και θα βάλει. Θα δώσει, είδαμε μια βουτιά. Αυτό λέει και ο διαιτητής, τον προειδοποιεί ότι στην επόμενη θα φάει τεχνική ποινή. Θα κλέψει ο Κάτσαρης, δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα. Μπακογιάννης. Θα δώσει τον Πολυζογόπουλο. Αυτός αμέσως για σου 3 πόντων. Η μπάλα ξανά για τη Μεσίνη. Μετά τη διεκδίκηση της μπάλας. Και το πρώτο time out. Επιστρέφουμε από το time out. Η μπάλα για τη Μεσίνη, επαναφορά από τον Πολυζογόπουλο. Καλογερόπουλος, θα δώσει τον Ιμπέζα. Προσπαθεί να αποστάρει τον Βούλγαρη. Καλογερόπουλος. Άστοχος ο Καλογερόπουλος, θα πάρει το επιθετικό rebound. Και στον Πολυζογόπουλο και Μπακογιάννη για μια καινούρια επίθεση. Αλευράς. Στον Μπακογιάννη. Αλευράς. Εύστοχος ο νεαρός Αλευράς. Έχει δώσει λύση στην ομάδα του στο ξεκίνημα. Κοντόπουλος. Θα δει σαν τρέιλερ τον Βούλγαρη και αυτός θα κερδίσει το φάουλ. Θα τον στείλει στις βολές.
Πρώτο φάουλ του Καλογερόπουλου ήταν αυτό. Εύστοχος ο Βουλγάρης. Εύστοχος και στη δεύτερη. Κάνει το 13-10. Το rebound από το Φωτεινάκι. Θα δει το Κοντόπουλο. Αυτός προσπαθεί να πάει μέχρι μέσα. Ωραία πάσα. Assist για την ακρίβεια. Αυτός θα ολοκληρώσει ο Βούλγαρης. Κάνοντας το 15-10. Κακογιάννης ο Πολυζογόπουλος. Κλείνεται αυτός. Θα δώσει το Καλογερόπουλο. Άστοχος ο Καλογερόπουλος. Το rebound από Κοντόπουλο. Θέλει να τρέξει, αλλά δεν το κάνει με σίγουρο τρόπο η Καλαμάτα 80. Και δύο αλλαγές. Θα μπει στο παιχνίδι ο Σπυρόπουλος και ο Γρασόπουλος. Κάφτε Καλογερόπουλος η Μπέζα. Και τρίτη αλλαγή από τον coach Σχογιό. Και ο Καραμπάγιας στη θέση του Πολυζογόπουλου. Μπακογιάννης. Στο Καραμπάγια αυτός ο Σπυρόπουλο. Μπακογιάννης. Αλευράς. Θα δώσει στο Σπυρόπουλο. Που θα προσπαθήσει να πάει μέχρι μέσα. Θα δώσει στον Γρασόπουλο. Με ολοκλήρωση των 24 δευτερολέπτων. Θα αστοχίσει. Βούλγαρης προσπαθεί να αποστάρει τον Γρασόπουλο. Θα δει τον Κάτσαρη. Κάτσαρης. Το rebound από τον Σπυρόπουλο και το φάουλ. Το φάουλ που έκανε ο Αναγνωστόπουλος. Κάτσε κάτω ρε! Κάτω ρε! Μπακογιάννης. Θα μείνει μόνος του και θα περιχειρήσει σου 3 πόντων. Είναι άστοχος. Φωτεινάκης θα επιστρέψει τον Αναγνωστόπουλο και αυτό στον Κάτσαρη. Κάτσαρης θα δώσει το Φωτεινάκη. Φωτεινάκης θα δώσει τον Κάτσαρη. Αυτό στον Κοντόπουλο. Κοντόπουλος θα κερδίσει το φάουλ. Από τον Γιώργο το Σπυρόπουλο το φάουλ. Στον αγώνα ετοιμάζεται να περάσει ο νεαρός Αλευράς. Άστοχος στη δεύτερη βολή και στην πρώτη. Καραμπάγες. Μπακογιάννης. Πάει μέχρι μέσα. Θα βάλει το καλάθι. Κάνοντας στα 15-12. Φωτεινάκη στον Κοντόπουλο. Αυτός ο Κάτσαρη. Θα πάρει το screen. Θα δώσει μια όμορφη πάσα. Δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει ο Βούλγαρης. Και αλλαγή. Κάθεται ο Φωτεινάκης, μπαίνει ο Αλευράς.
Συγγνώμη, ο Κατσιούλης. Τώρα ο Αλευράς στο Σπυρόπουλο. Πακογιάννης. Θα πετύχει τους 2 πόντους. Πακογιάννης κάνοντας στα 15-14. Αναγνωστόπουλος. Κάτσαρης. 2 παίκτες Μεσίνης κάτω. Θα κερδίσει ο Γρασόπουλος τελικά και ο Πακογιάννης προσπαθεί να τρέξει. Σπυρόπουλος. Άσοχος Σπυρόπουλος. Κάτσαρης. Θα του κλέψει ο Πακογιάννης. Θα χάσει το καλάθι ο Πακογιάννης. Θα πάρει το επιθετικό και θα το βάλει. 15-16. Το μαχητικό αρχηγό της Μεσίνης. Κατσιούλης. Αναγνωστόπουλος. Από ένα φάουλ έδωσε σε Κοντόπουλο και Σπυρόπουλο. Κατσούλης. Άλλο ένα λάθος για την Καλαμάτα 80 και Σπυρόπουλος θα δώσει τον Πολυζογόπουλο. Θα κερδίσει το rebound μετά την πολύ καλή άμυνα που έπαιξε ο Κοντόπουλος. Αναγνωστόπουλος. Νάτσαλο σουτ. Πολυζογόπουλος προσπαθεί να τρέξει αλλά έχει επιστρέψει Καλαμάτα 80. Η μπάλα και πάλι για τη Μεσίνη. Καθώς υπολείπονται 3 δευτερόλεπτα για την ολοκλήρωση του πρώτου δεκαλέπτου. Τέλος και ολοκλήρωση του πρώτου δεκαλέπτου. Το σκόρ είναι 15-16 υπέρ της Μεσίνης. Κοντά σε λίγο για το δεύτερο δεκάλεπτο. Στρέφουμε για το δεύτερο δεκάλεπτο. Να πούμε λίγο γρήγορα τους πόντους της Μεσίνης. Από 3 έχει ο Πολυζογόπουλος, 8 ο Πακογιάννης και 5 ο Αλευράς. Ο Κρασόπουλος θα κάνει βήματα σε αυτή τη φάση. Και η Καλαμάτα 80. Από 3 ο Φωτεινάκης, 4 ο Κάτσαρης, 1 ο Αναγνωστόπουλος, 4 ο Βούλγαρης και 2 ο Μπάκας. Κατσιούλης. Θα δώσει τον Αναγνωστόπουλο. Αυτός θα πάει μέχρι μέσα, θα κερδίσει το φάουλ. Είναι πολύ πιο δυνατός Αναγνωστόπουλος. Γι' αυτό και περνάει στο παιχνίδι ο Μπακογιάννης στη θέση του. Κάτσαρης θα πάει μέχρι μέσα. Δεν θα πετύχει το καλάθι. Και Μπακογιάννης προσπαθεί να τρέξει. Θα βγάλει έξω τον Πολυζογόπουλο. Και πάλι εύστοχος ο Πολυζογόπουλος. Να δούμε αν ήταν καλάθι 3 πόντων. Ναι, έτσι ήταν. 15-19, δεύτερο τρίποντο
Δεν θα κερδίσει φάουλ αυτή τη φορά ο Αγωνιστόπουλος και Μπακογιάννης θα δει τον Κρασόπουλο. Μια μεγαλοπρεπέστατη τάπα, καθώς δεν είχε καλό πάτημα ο Κρασόπουλος. Απαφιλοδόρησε ο Βούλγαρης, που θα προσπαθήσει για το καλάθι, δεν θα τα καταφέρει. Και ηρεμεί την ομάδα του Μπακογιάννης, καθώς είναι μπροστά με 4 πόντους. Πολυζογόπουλος, Μπακογιάννης. Πολυζογόπουλος και πάλι εύστοχος. Σούτ 2 πόντων αυτή τη φορά. Και το time out θα καλέσει αυτή τη φορά ο coach Αβδάλας. Καθώς είδε τη διαφορά να πηγαίνει στο 15-21. Κοντά σε λίγο μετά το time out. Η επαναφορά με το Φωτεινάκι. Πιέζει Μεσίνη σε όλο το γήπεδο. Θα καταφέρει να σπάσει πολύ εύκολα το πρέσι με τον Αγνωστόπουλο. Φωτεινάκης. Η Μεσίνη που ολοκλήρωσε ένα σερί 10-0. Και ανάγκασε στον coach Αβδάλα να καλέσει time out. Μετά το 15-16 που ολοκληρώθηκε το πρώτο δεκάλεπτο. Φωτεινάκης στο Κοντόπουλο. Κοντόπουλος για σουτ 3 πόντων, αυτό που επιχείρησε δεν τα κατάφερε. Και Πολυζογόπουλος. Μπακογιάννης θα δώσει τον Κρασόπουλο. Αυτός ο Πολυζογόπουλο. Άστοχος ο Πολυζογόπουλος. Θα είναι αρκετά πιεσμένος. Πήγε ένα βιαστικό σουτ. Και Φωτεινάκης. Κάτσαρης. Άστοχος και ο Κάτσαρης. Καταφέρει να συγκρατήσει ο Κρασόπουλος. Και ο Μπακογιάννης προσπαθεί να τρέξει. Θα πετύχει το καλάθι ο Μπακογιάννης. Κάνοντας το 15-23. Από την σε αυτά τα 3 πρώτα λεπτά, δεύτερο δεκαλέπτου η Καλαμάτα 80. Φάουλ στο οποίο θα υποπέσει ο Καραμπάγιας. Αλλά κερδισμένο φάουλ τον Αγνωστόπουλο. Ο Φωτεινάκης θα επαναφέρει στον Αγνωστόπουλο. Τους θα δει τον Κοντόπουλο. Επιθετικό φάουλ θα δείξει κακά μαντάτα για την Καλαμάτα 80, που είναι, καθώς είναι το τρίτο φάουλ του Γιώργου Τουμπάκα. Ο Γιώργος Σπυρόπουλος θα καθίσει στον πάγκο και στη θέση του ο Καλογερόπουλος. Καλαμάτα 80 που γυρίζει σε ζώνη 2-3. Καραμπάγιας, άστοχος. Θα πάρει το rebound ο Κοντόπουλος. Θα πάει μέχρι μέσα. Μια προσπάθεια από τη μία άκρη ως την άλλη του γηπέδου. Τον Κώστα Κοντόπουλο. Είναι το πρώτο καλάθι για την Καλαμάτα 80 στα 4 πρώτα λεπτά του δεύτερου δεκαλέπτου.
Και Μπακογιάννης θα δει το Καραμπάγια. Αυτός θα τροφοδοτήσει το Γκρασόπουλο. Θα πέσουν 3 επάνω του. Καραμπάγιας σου 3 πόντων. Το rebound από το Κοντόπουλο. Θα δώσει το Φωτεινάκι αυτός. Σε σετ παιχνίδι η ομάδα της Καλαμάτας 80 με Αναγνωστόπουλο, Κοντόπουλο. Προσπαθεί να αποστάρει ο Γιώργος Μπάκας. Έτσι κι αλλιώς έχει ολοκληρωθεί το 24. Ένα δευτερόλεπτο καθώς δείχνουν οι διαιτητές. Με τι προλαβαίνει να κάνει σε ένα δευτερόλεπτο. Καλαμάτα 80. Χάσει ένα φαινομενικά εύκολο καλάθι ο Γιώργος Μπάκας. Καθώς τον εξέχασαν παίκτης της Μεσίνης μόνο το κάτω καλάθι. Κερδίσει το rebound ο Γιώργος Μπάκας. Κάτσαρης. Θα δει τον Αναγνωστόπουλο πολύ όμορφα ο Μπάκας. Και 4 αναπάντητοι πόντι που θα φέρουν το σκορ στο 19-23. Καραμπάγιας. Τον Μπακογιάννη, ξανά Καραμπάγιας. Αυτό στο Καλογερόπουλο. Στην ολοκλήρωση των 24 δευτερολέπτων θα κοπεί ο Πολυζογόπουλος και στον ευθυνδιασμό θα κερδίσει το φάουλ ο Κάτσαρης, κάτι που θα τον οδηγήσει σε 2 ελεύθερες βολές. Αντιαθλητικό ζητούν από τον πάγκο της Καλαμάτας 80 και time out που θα καλέσει με τη σειρά του ο coach Ψυχογιός. Το σκορ είναι 19-23 και είναι το δεύτερο φάουλ για τον Καραμπάγια. Κοντά σε λίγο μετά το time out. Και 23 για την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου. Πανεχόμαστε με τις βολές του Γιώργου του Κάτσαρη. Εύστοχος ο Γιώργος. Κάνει το 20-23. Αστοχός το rebound από τον Ιμπέζα. Πολυζογόπουλος στον Μπακογιάννη. Έχει περάσει το παιχνίδι και ο νεαρός Μαθιόπουλος. Συνεχίζει με ζώνη 2-3 ο Τσαβδάρας. Αλογερόπουλος. Το rebound από τον Αναγνωστόπουλο. Κάτσαρης στον Αναγνωστόπουλο. Ξανά Κάτσαρης και Φωτεινάκης. Μπάκας. Πάει μέχρι μέσα ο Γιώργος Μπάκας. Πετύχει το καλάθι, θα πάρει και το φάουλ. Αυτός είναι πολύ πιο γρήγορος στα πόδια. Κάνει το 22-23 και έχει δικαίωμα για συμπληρωματική βολή. Δεύτερο φάουλ και για τον Ιμπέζα. Θα χάσει, θα προσπαθήσει να πετύχει το καλάθι μετά από το επιθετικό rebound. Δεν θα τα καταφέρει. Μπακογιάννης. Μπακογιάννης. Πολυζογόπουλος. Στον Μπακογιάννη. Το rebound από το Φωτεινάκι. Καθώς ήταν άστοχος ο Συμπέζα, στο που επιχείρησε.
Δύσκολη προσπάθεια, είναι επιτυχημένη όμως από τον Κοντόπουλο. Και η Καλαμάτα 80 περνάει μπροστά στο σκορ με βραχία κεφαλή 24-23. Μπακογιάννης, θα δει τον Ιμπέζα. Δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα αυτός. Και Κάτσαρης, εύστοχος ο Κάτσαρης. 26-23. Μπακογιάννης. Πολυζογόμπλος. Μια πολύ ωραία πάσα στον Ιμπέζα. Αποφέρει ένα εύκολο καλάθι για την ομάδα της Μεσίνης. 25-26. Ξανά στο ένα σε μένα. Ο Μπάκας θα δώσει στον Κοντόπουλο. Ξανά Μπάκας. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Γιώργο τον Μπάκα. 28-25. 2 λεπτά για την ολοκλήρωση του ημιχρόνου. Πολυζογόπουλος. Θα δώσει τον Μπακογιάννη. Άστοχος σε σουτ τριών που τον επιχείρησε. Και Φωτεινάκης. Φωτεινάκης στον Μπάκα. Μπάκας θα δει τον Αγνωστόπουλο. Αυτός άστοχος. Το rebound. Τελικός από τον Κάτσαρη στον Κοντόπουλο. 2 αλλαγές ετοιμάζει ο coach Αδάλας. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές, καθώς έχουν συμπληρωθεί τα 5 ομαδικά. Το κερδισμένο φάουλο από τον Αγνωστόπουλο. Φάουλ στο οποίο υπέπεσε ο Μαθιόπουλος. Τώρα θα ολοκληρωθεί και η δεύτερη αλλαγή. Θα κάτσει ο Αγνωστόπουλος. Καθώς πέτυχε τη δεύτερη ελεύθερη βολή στο παιχνίδι ο νεαρός Παπουτσής στη θέση του. Συνεχίζει με ζώνη Καλαμάτα 80. Και Μπακογιάννης. Θα κλέψει ο Φωτεινάκης. Να δούμε για ποιον είναι η μπάλα. Καθώς έχει δείξει τζάμπολ ο διαιτητής για την Καλαμάτα 80 λογικά. Αναφορά από τον Κάτσαρη στο Κοντόπουλο. Τελευταίο λεπτό πρώτο ημιχρόνου. Παπουτσής, θα δει το Φωτεινάκι. Αυτός θα πάει μέχρι μέσα. Προσπαθήσει να δώσει το Βούλγαρη, αλλά δεν θα τα καταφέρει. Θα κλέψει ο νεαρός Παπουτσής. Θα κερδίσει και το φάουλ από τον Πολυζογόπουλο. Θα πάει κατευθείαν στις βολές. Πρώτο φάουλ για τον Πολυζογόπουλο. Εύστοχος ο Παπουτσής. Κάνει το 31-25.
Εύστοχος και στη δεύτερη. Πολυζογόμπουλος. Μπακογιάννης, Πολυζογόμπουλος. Προσπαθεί να πάει μέχρι μέσα. Θα σπλιτάρει έξω. Μπακογιάννης στο Μαθιόπουλο. Δύσκολο σουτ. Θα κερδίσει ξανά ο Πολυζογόμπουλος. Θα δώσει το Καλογερόπουλο. Η μπάλα για την ομάδα της Καλαμάτας 80 για 11 δευτερόλεπτα και time out από τον coach Αδάλα. 33-25. Επανερχόμαστε για τα υπόλοιπα 11 δευτερόλεπτα μετά το time out. Με το Φωτεινάκι στον Κοντόπουλο. Φωτεινάκης. Άστρος ο Φωτεινάκης. Καλογερόπουλος προσπαθεί να τρέξει. Θα του μείνει μπάλα στα χέρια και 32-25. Ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου. Δύο ομάδες πάνε στα αποδυτήρια. Κοντά σε λίγο για το δεύτερο ημίχρονο. Μαζί μας έχουμε τον Τάκη Τσέκα, τον πρώην παίχτη και της Καλαμάτας 80 και της Μεσίνης. Τάκη, πες μας λίγα λόγια για τον πρώτο ημίχρονο. Το παιχνίδι είναι πάρα πολύ καλό. Υπάρχουν δύο ομάδες οι οποίες είναι πολύ ανταγωνιστικές. Είναι γρήγορο, δυνατό. Ουσιαστικά το παιχνίδι θα κριθεί στο ποιος θα πάρει το rebound και ποιος θα τρέξει. Βλέπω ότι πέρα από το άγχος που έχουν οι δύο ομάδες, αυτό που κάνει τη διαφορά είναι ότι ουσιαστικά είναι δύο ομάδες που θέλουν και οι δύο πάρα πολύ το παιχνίδι. Άρα η πιο ψύχρεμη είναι αυτή που θα κερδίσει. Τάκη, πού βγαίνει η δικιά σου πλάστικα, στην 80 ή στη Μεσίνη? Είναι μια πολύ δύσκολη ερώτηση. Ουσιαστικά, όπως είπες, ξεκίνησα από την Καλαμάτα 80, ξεκίνησα από το παιδικό τμήμα της Καλαμάτας 80, έπαιξα γάμα εθνική με τη Μεσίνη. Τα περισσότερα χρόνια όμως ήμουνα στην Καλαμάτα 80. Οπότε Καλαμάτα 80. Καλαμάτα 80. Τάκη, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Εύχομαι ό,τι το καλύτερο. Καλή χρονιά, υγεία. Και για κάθε αθλητή εύχομαι υγεία και ευτυχία, χωρίς τραυματισμούς. Θα σε δούμε κάπου του χρόνου? Δύσκολη ερώτηση, πολύ δύσκολη ερώτηση. Το μπάσκετ δεν κόβεται με τίποτα. Είναι μια αρρώστια, θεωρώ είναι από τις καλές αρρώστιες, οπότε θεωρώ ότι θα επιστρέψω πάρα πολύ γρήγορα. Εγώ σαν αντίπαλος εύχομαι να σε ξαναδώ στα γήπεδα. Να είσαι καλά, εύχομαι το καλύτερο. Μαζί μας έχουμε τον Πέτρο Κωνσταντινέα, πρώην διαιτητή ποδοσφαίρου, πρώην παίχτη μπάσκετ, έχει παίξει Απόλλωνα και Ακάδημο. Πέτρο, πες μας λίγα λόγια για το πρώτο ημίχρονο. Ένα ωραίο παιχνίδι. Το κέρδος που πρέπει να κοιτάξουν, γιατί είναι μεσηνιακές οι ομάδες, είναι ότι είναι γεμάτο το γήπεδο και έχει να φανεί πολλά χρόνια σε τοπικό επίπεδο, και αυτό είναι το κέρδος και των δύο ομάδων. Γίνεται ένα ωραίο παιχνίδι, πολλά παιδιά είναι μεσηνιακής καταγωγής, γέμισε το γήπεδο και ξαναλέω ότι αυτό είναι το μεγάλο κέρδος του παιχνιδιού, ανεξάρτητα τον νικητή. Ας κερδίσει ο καλύτερος. Σαν διαιτητής, τους συνάδελφούς σου πώς τους βλέπεις? Καλά, δεν κρίνω ποτέ διαιτητής. Διαιτητής δεν πρέπει να κρίνει διαιτητή, αλλά διεξάγεται σε ήρεμες ως την ώρα το καταστάσεις στο τέτοιο.
και είναι και όμορφη η ατμόσφαιρα και πάνε όλα καλά. Πέτρο, σε ευχαριστούμε πολύ. Σου ευχόμαστε καλή χρονιά και υγεία. Να είστε καλά και εσείς. Μαζί μας έχουμε τον Αλέξανδρο Λικούδη, τον παίκτη της Καλαμάτας 80. Αλέξανδρε, πες μας λίγα λόγια για το πρώτο ημίχρονο. Καλησπέρα κιόλας. Το πρώτο ημίχρονο, ωραίο παιχνίδι, δυνατό παιχνίδι και οι δύο ομάδες κυνηγάρανε για την νίκη. Υπάρχουν δύσκολα σφυρίγματα από τη διαιτησία, δεν μπορεί να καταπολεμήσει όλη αυτή τη δύναμη, την εξέδρα, την έδρα γενικά και την έχθρα των δύο ομάδων. Θεωρώ ότι είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα κρυθεί στα τελευταία λεπτά. Η ομάδα μας, η Καλαμάτα 80, είναι πιο δυνατή, έχουμε καλύτερη ψυχολογία, θα παίξει ρόλο διαιτησία και βέβαια το κοουτσάρισμα. Εγώ πιστεύω ότι είναι ένα μεγάλο παιχνίδι για τον coach και από τη μια ομάδα και από την άλλη και θα παίξει ρόλο το καλύτερο κοουτσάρισμα σήμερα. Αλέξανδρε, πες μας λίγα λόγια για την πορεία της αποθεραπείας σου. Έκανες ένα χειρουργείο, πώς πάει? Έκανα ένα χειρουργείο, έσω έξω μηνίσκο. Τώρα είμαι ένα μήνα έξω. Ο γιατρός μου είπε ότι σε 2 μήνες θα μπορώ να είμαι ξανά στο γήπεδο. Θα δούμε, προς το παρόν πάει καλά, κάνουμε γυμναστική πολύ, διατροφή και περιμένουμε τα νεότερα του γιατρού. Σου ευχόμαστε περαστικά και να γυρίσεις δυνατός και γερός πάλι. Ευχαριστώ πολύ, εύχομαι τα καλύτερα. Να είσαι καλά. Ξεκίνημα δευτέρου ημιχρόνου. Και η Μπέζα θα δώσει τον Πολυζογόπουλο. Θα κλέψει ο Κάτσαρης. Θα βάλει πρώτο καλάθι για την Καλαμάτα 80. Και το δεύτερο ημίχρονο. Κάνοντας το 35-25 και πηγαίνοντας τη διαφορά στους 10 πόντους. Κακογιάννης. Η Μπέζα στο Σπυρόπουλο. Δεν θα καταφέρει να δείχνει το καλάθι ο Σπυρόπουλος. Και Φωτεινάκης. Θα δει Σαντρέλιο το Βούλγαρη. Θα χάσει το καλάθι, θα πάρει το φάουλ ο Βούλγαρης. Βούλγαρης εύστοχος στην πρώτη βολή. Α, ναι. Εύστοχος και στη δεύτερη ο Βούλγαρης. 36-25. Και Πολυζογόπουλος. Μπακογιάννης. Θα πάρει το rebound. Μετά το άστοχο σούτ του Αλευρά ο Αναγνωστόπουλος και Φωτεινάκης. Θα βγει από τα σκριν ο Κάτσαρης. Αυτό στο Κοντόπουλο. Ο Κοντόπουλος τραβάει μακριά τον Ιμπέζα. Δεν του κάνει το χατήρι η μπάλα. Και Μπακογιάννης. Από την παρέμβαση του Αναγνωστόπουλου ξανά η μπάλα για τη Μεσίνη. Μπέζα, Μπακογιάννης. Προσπαθεί να αποστάρει τον Βούλγαρη. Η βοήθεια από τον Αναγνωστόπουλο. Αυτό θα δει το Σπυρόπουλο. Ποιος είναι άστοχος? Ο Βούλγαρης από κάτω. Θα πάρει το rebound. Δευτερεύον εμβιασμό για την Καλαμάτα 80 με τον Αναγνωστόπουλο. Ποιος πετυχαίνει το καλάθι. Και συνέχεια στο παιχνίδι μετά την διακοπή για να σκουπιστεί το παρκέ. Μπακογιάννης, εύστοχος. Σου ήταν 2 πόντων.
Φωτεινάκης με Πολυζογόπουλο. Πρέπει να είναι το δεύτερο φάουλ Πολυζογόπουλου. Και Φωτεινάκης θα δώσει τον Κάτσαρη. Αυτός τον Αναγνωστόπουλο. Φωτεινάκης θα τροφοδοτήσει τον Βούλγαρη, ποιος προσπαθεί να αποστάρει. Θα χάσει το καλάθι. Ο Ιμπέζα κατεβάζει την μπάλα. Και Μπακογιάννης θα δώσει ο Σπυρόπουλο, ποιος θα πάει μέχρι μέσα. Αλευράς, το rebound από το Σπυρόπουλο. Η μπάλα θα χτυπήσει το δικτάκι. Θα καταφέρει να βγάλει τον ενθουσιασμό η Καλαμάτα 80 και τρέχει με τον Μπακογιάννη η Μεσίνη, ο οποίος θα πάει με 4 παίκτες, θα κερδίσει το φάουλ. Εύστοχος στην πρώτη βολή ο Μπακογιάννης. Εύστοχος και στη δεύτερη. Βγαίνει διαφορά σε μονοψήφιο αριθμό, σε 9 πόντους. Κατεβάζει ο Κοντόπουλος και Φωτεινάκης. Φωτεινάκης θα δει το Βούλγαρη. Ωραία προσποίηση από το Βούλγαρη. Αυτός θα χάσει το καλάθι. Δεν θα καταφέρει να κάνει το coast to coast ο Καλογερόπουλος. Τώρα τρέχει η ομάδα της Καλαμάτας 80, η οποία θα πάει σε πιο set παιχνίδι. Ο Αναγνωστόπουλος μέχρι μέσα. Κάνει το 40-29. Άστοχος ο Σπυρόπουλος, σου 3 πόντων. Και Φωτεινάκης. Πολύ άστοχος ο Κοντόπουλος, διαμαρτύρεται για φάουλ. Και Μπακογιάννης. Καλογερόπουλος στο Σπυρόπουλο. Αυτό στον Μπακογιάννη. Το rebound από τον Βούλγαρη. Και Φωτεινάκης θα δει τον Κάτσαρη. Κοντόπουλος, Φωτεινάκης, γυρίζει ωραία η ομάδα της Καλαμάτας 80. Ο Σπυρόπουλος θα κάνει το φάουλ στο Αναγνωστόπουλο. 3 ελεύθερες βολές. Αυτός επιχείρησε προσπάθεια 3 πόντων. Εύστοχος στην πρώτη.
Εύστοχος και στη δεύτερη. Εύστοχος και στην τρίτη. Ένα έμεσο τρίποντο και time out. Αυτό το σκορ έχει γίνει 43-29. 4 και 40 πριν την ολοκλήρωση του τρίτου δεκαλέπτου. Κοντά σε λίγο μετά το time out. Καλογερόπουλος στον Πολυζογόπουλο. Πολυζογόπουλος θα δώσει τον Πακογιάννη. Κρασόπουλος. Με τη βοήθεια του Φωτεινάκη θα πάρει ο Κάτσαρης και θα πετύχει το καλάθι στον ευθυνδιασμό. Έχει γυρίσει ξανά. Τελικά τρίποντο, θα μετρήσει, καλάθι. Αναγνωστόπουλος, θα πάει μέχρι μέσα. Πολύ δυνατός Αναγνωστόπουλος. Ίσως να του έγινε και φάουλ. Ξανά σε man to man. Αλλάζει συνεχώς την αμυνά του coach Αβράλας. Κρασόπουλος με μπάτα. Θα στοχίσει στην ολοκλήρωση των 24 δευτερολέπτων. Μπάκας στον Κοντόπουλο. Ζώνη και από τη Μεσίνη. Κάτσαρης άστοχος. Και Μπακογιάννης. Θα κάνει το φάουλ ο Φωτεινάκης για να κόψει. Μπακογιάννη. Και time out από τον coach Σαβδάλα. Το σκορ είναι 47-32. 2 και 50 για την ολοκλήρωση του τρίτου δεκαλέπτου. Μπακογιάννης για τον Πολυζογόπουλο. Αυτός θα πάει μέχρι μέσα. Θα πάρει το φάουλ από τον Αναγνωστόπουλο. Αναφορά από τον Πολυζογόπουλο. Θα δει τον Μπακογιάννη, ο οποίος θα χάσει ένα εύκολο καλάθι. Και Κατσούλης. Δεν βλέπει πουθενά φάουλ ο διαιτής. Θα πετύχει το καλάθι στον ευθυδιασμό ο Μπακογιάννης. Κάτσαρης. Λαζαρακόπουλος που έχει περάσει το παιχνίδι. Κατσιούλης. Θα δει τον Αναγνωστόπουλο. Αυτό στον Κάτσαρη. Μόνο στο Κάτσαρης. Δεν θα πετύχει το καλάθι. Και Μπακογιάννης. Θα δει τον Μαθιόπουλο. Άστοχος ο Μαθιόπουλος. Το rebound από τον Κάτσαρη. Κατσούλης. Αναγνωστόπουλος. Κάτσαρης στο Κατσούλη. Αυτός θα δει μια πολύ ωραία πάσα για τον Μπάκα. Φοβερή πάσα από τον μικρό. Θα διορθώσει το λάθος του. Και Μπακογιάννης στον Πολυζογόπουλο. Θα πάρει το screen από τον Κρασόπουλο. Κατσούλης. Θα βγει να μαρκάρει το rebound από τον Αντρέα τον Λαζαρακόπουλο. Αναγνωστόπουλος θα πάει μέχρι μέσα. Θα πετύχει το καλάθι. Κάνει το 51-34.
14 πόντους ο Αναγνωστόπουλος. Μπακογιάννης θα κερδίσει το φάουλ από τον Λαζαρακόπουλο, αν δεν κάνουμε λάθος. Ο Αναγνωστόπουλος θα καθίσει στον πάγκο, πολύ καλός σήμερα. Κατσιούλης. Κοντόπουλος οργανώνει την επίθεση Καλαμάτας 80 και Κατσιούλης. Κατσιούλης θα πάρει το screen από τον Λαζαρακόπουλο. Κάτσαρης, Λαζαρακόπουλος. Ένα άτσαλο σουτ καθώς υπήρχε ολοκλήρωση 24 δευτερολέπτων. Μπακογιάννης. Το σκορ είναι 51-35 και θέλει 15 δευτερόλεπτα. Σπυρόπουλος. Προσπαθήσει να δώσει μια πάσα, δεν θα την καταλάβει ο Γρασόπουλος. Και Κοντόπουλος. Θα δώσει τον Κάτσαρη. Κάτσαρης άστοχος. Και ολοκλήρωση τρίτου δεκαλέπτου. Κοντά σε λίγο για το τέταρτο δεκάλεπτο. Επανερχόμαστε για το τέταρτο δεκάλεπτο. Επαναφορά από τον Κοντόπουλο στο Φωτεινάκι. Το προηγούμενο δεκάλεπτο ολοκληρώθηκε με 19-10. Ζεστός ο Κάτσαρης. Ξεσηκώνει την κερκίδα. Καθώς η τέντα είναι κατάμεστη σήμερα. Κάτι που μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Και Μπακογιάννης. Παραλίγο να κλέψει και πάλι ο Κάτσαρης. Πολυζωγόπουλος στον Μπακογιάννη. Μπακογιάννης σε σουτ 3 πόντων. Άστοχος. Αλλά το επιθετικό rebound βάλα ξανά για την ομάδα της Μεσίνης. Πολυζωγόπουλος, μια πολύ ωραία πάσα. Θα το χάσει ο Κρασόπουλος. Θα κερδίσει το φάουλ από τον Αντρέα του Λαζαρακόπουλο. Αυτός είναι κατά πολύ ψηλότερος. Και δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Άστοχος ο Κρασόπουλος. Άστοχος και στη δεύτερη, το rebound από τον Λαζαρακόπουλο. Προσπαθεί να πιέσει Μεσίνη, σπάσει εύκολα. Ένα μικρό πρέσ που επιχείρησε η Καλαμάτα 80.
Λαζαρακόπουλος στο Φωτεινάκι. Φωτεινάκης θα δει το Κοντόπουλο. Εύστοχος ο Κώστας ο Κοντόπουλος. Σπυρόπουλος θα επιχειρήσει σου τριών πόντων. Πολύ άστοχος. Επανέφερε εκεί που υπήρχε παίκτης Καλαμάτας 80 και Κάτσαρης θα δει τον Μπάκα, ποιος θα κερδίσει το φάουλ από τον Μαθιόπουλο. Μαθιόπουλος που θα κάτσει στον πάγκο. Στη θέση του ο Τσιμπούρης. Μπάκας στην πρώτη ελεύθερη βολή. Εύστοχος ο Μπάκα. Εύστοχος και στη δεύτερη ο Γιώργος ο Μπάκας. Κάνει το 58-35. Σπυρόπουλος στον Κρασόπουλο, προσπαθεί να αποστάρει τον Μπάκα. Όμορφη ενέργεια. Και οι δύο πόντι εν ομάδα της Μεσίνης. Κοντόπουλος θα δει τον Μπάκα. Αυτός ωραία πάσα στο Λαζαρακόπουλο. Καλάθηκε φάουλ από τον Ανδρέα Λαζαρακόπουλο. Καθώς δεν έχει βγει η ζώνη που έχει επιλέξει ο coach Σχογιός στη Μεσίνη. Κάτσε κάτω καλέ, θα σηκώσω τον Τζαμουράνι. Εύστοχος και στη συμπληρωματική βολή ο Λαζαρακόπουλος. Σπυρόπουλος. Προσπαθούν να αποστάρουν, θα πάει μέχρι μέσα ο Σπυρόπουλος. Φάουλ. Να δούμε ποιος το έχει κάνει. Ο Λαζαρακόπουλος. Και στις βολές ο Γιώργος Σπυρόπουλος. Τρίτο φάουλ και για τον Λαζαρακόπουλο. 61-38. Άστοχος στη δεύτερη, το rebound από τον Μπάκα. Μπάκας που θα κατεβάσει. Καθώς πιέζει ο Πολυζωγόπουλος στο Φωτεινάκι. Κοντόπουλος με τον Τζιμπούρη. Μπάκας άτσαλο σουτ. Το rebound από τον Σπυρόπουλο και αυτό στον Μπακογιάννη. Εύστοχος ο Μπακογιάννης. 61-40. Μπάκας πάει στο ένας με έναν στον Κρασόπουλο. Δεν θα πετύχει το καλάθι, παρότι έκανε ωραία προσποίηση. Φάουλ από το Φωτεινάκι. Στο παιχνίδι θα περάσει και πάλι ο Αναγνωστόπουλος στη θέση του Λαζαρακόπουλου. Και δεύτερη αλλαγή, θα κάτσει ο Γερός ο Μπάκας. Θα περάσει ο Γιάννης ο Βουλγάρης στη θέση του. Κρασόπουλος θα δώσει πολύ ωραία βοήθεια, αλλά θα κερδίσει και τους δύο σε αυτή τη φάση. Κρασόπουλος.
Φωτεινάκης στον Κάτσαρη. Ξανά Φωτεινάκης. Κάτσαρης. Θα φτάσει μπάλα τελικώς στο Βούλγαρη, αλλά από το παρκέ ο Σπυρόπουλος θα κερδίσει την μπάλα, θα δώσει στον Μπακογιάννη. Αυτός θα πετύχει τους 2 πόντους, κάνοντας το 61-44. 6 λεπτά πριν την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Κοντά σε λίγο μετά το time out. Κοντάς μετά το time out, παναφορά από τον Γιώργο τον Κάτσαρη, θα δώσει τον Κοντόπουλο και πάλι η μπάλα για την Καλαμάτα 80, καθώς πιέζει πολύ Ζωγόπουλος. Θα πάρει ο Φωτεινάκης. Θα δώσει τον Αναγνωστόπουλο. Κάτσαρης. 3 δευτερόλεπτα θα δει ο διαιτητής σε αυτή τη φάση, στα οποία υπέπεσε ο Βούλγαρης και ο Πολυζωγόπουλος. Κρασόπουλος που κρατάει ζωντανή την ομάδα του, πετυχαίνοντας το καλάθι, βάζοντας και το φάουλ. ...61-46. Δεν θα πετύχει στη συμπληρωματική και Κάτσαρης. Φωτεινάκης στον Αναγνωστόπουλο. Αυτό στο Κάτσαρη. Αναγνωστόπουλος, Φωτεινάκης στη γωνία. Δεν θα επιχειρήσει ο σουτ. Σουτ τελικά από τον Αναγνωστόπουλο. Άστοχο. Rebound τελικά από ποιον? Να δούμε, από τον Κρασόπουλο. Και αυτός στον Μπακογιάννη. Μπακογιάννη στο Τσιμπούρι. Άστοχος στο Τσιμπούρι, στο rebound από το Φωτεινάκη. Θα κερδίσει το φάουλ από το Τσιμπούρι. Τρίτο ομαδικό. Έναντι 4 της Καλαμάτας 80. Κάτσαρης. Θα δώσει το Φωτεινάκη. Κάτσαρης. Αναγνωστόπουλος στο Φωτεινάκη. Προσπαθεί να πάει μέχρι μέσα. Αναγνωστόπουλος θα πάει τελικά μέχρι μέσα. Και επιθετικό φάουλ. Καθώς πήρε ωραία θέση ο Πολυζωγόπουλος. Τέταρτο φάουλ για τον Αναγνωστόπουλο. Πολυζωγόπουλος θα κοπεί. Αλλά την μπάλα και πάλι για την ομάδα της Μεσίνης. Μπακογιάννης. Το rebound από τον Κοντόπουλο. Ποιος θα κάνει το λάθος? Αντιαθλητικό δίνει ο διαιτής.
Εύστοχος και στις δύο βολές ο Καλογερόπουλος. Πάει διαφορά στους 13 πόντους. 4 και 10 για την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Μπακογιάννης. Κάτσαρης με Πολυζογόπουλο. Πολυζογόπουλος εύστοχος. Τσαλιδίζει κι άλλο διαφορά. Και Κάτσαρης. Δυσκολεύεται πολύ στην επίθεση η ομάδα της Καλαμάτας 80. Κάτσαρης, Φωτεινάκης. Αναγνωστόπουλος, Κάτσαρης. Κάτσαρης. Θα χάσει. Αντιαθλητικό ζητάει ο προπονητής της Μεσίνης. Καθώς είναι άλλοι 8 παίκτες. Αυτό όμως ήταν το 5ο φάουλ του Αναγνωστόπουλου. Και στις βολές ο Μπακογιάννης. Άστοχος ο Μπακογιάννης στην πρώτη. Άστοχος και στη δεύτερη, το rebound από τον Κοντόπουλο. Φάουλ. Αλλά μέσω από την ομάδα της Μεσίνης, καθώς έχει ανεβάσει την πίεσή της. Λιγόλεπτη διακοπή. Όσο δεν έχουμε καταλάβει τι ζητάνε οι δύο ομάδες από τη γραμμή. Κάτσαρης στον Κοντόπουλο. Ξανά Κάτσαρης. Πάει μέχρι μέσα ο Κάτσαρης. Θα χάσει την μπάλα και Πολυζογόπουλος. Μπακογιάννης. Παπουτσής πιέζει τον Πολυζογόπουλο, θα αστοχίσει. Με μεγάλη επίθεση ζητάει ο coach Αδάλας. Καθώς η ομάδα του έχει διαφορά 11 πόντων. Κάτσαρης στον Παπουτσί. Παπουτσής άστοχος. Και Καλογερόπουλος στον Μπακογιάννη. Άσχος ο Καλογερόπουλος, καλός. Καθώς βοήθησε όμορφα από Παπουτσής, που πήρε και το rebound. Φωτεινάκης στον Κάτσαρη. Κάτσαρης προσπαθεί να πάει μέχρι μέσα. Θα κερδίσει το φάουλ. Και time out που ζητάει ο coach Ψυχογιός. 61-50.
2 λεπτά για την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Ο Κάτσαρης στην πρώτη ελεύθερη βολή. Άστοχος. Εύστοχος στη δεύτερη βολή. Κάνει το 62-50. Πολυζογόπουλος. Ωραία βοήθεια από τον Παπουτσί. Θα καταφέρει να πάρει τα βήματα. Και Μπάκας θα κατεβάσει. Θα δώσει τον Κάτσαρη. Κάτσαρης θα παίξει με τον Μπάκα. Θα δημιουργήσει Κοντόπουλος. Θα χάσει ο Κοντόπουλος. Στο rebound από Φωτεινάκη και Μπάκα. Και φάουλ από τον Ιμπέζα. Άστοχος ο Γιώργος ο Μπάκας. Άστοχος και στη δεύτερη. Το rebound από τον Παπουτσί. Και Μπάκας. Θα δώσει τον Κάτσαρη. Φωτεινάκης στον Παπουτσί. Παπουτσί στον Κοντόπουλο. Αυτό στο Φωτεινάκη. Θα δώσει τον Κάτσαρη, ο οποίος είναι άστοχος και Καλογερόπουλος προσπαθεί να τρέξει. Φάουλ από τον Κάτσαρη, λίγη σημασία έχει, καθώς 47 δευτερόλεπτα υπολείπονται για την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Εύστοχος ο Καλογερόπουλος. Εύστοχος και στη δεύτερη. Κάτσαρης. 62-52. Φωτεινάκης. Πάρει ο Κοντόπουλος. Πάει μέχρι μέσα. Καλά το κεφάλ από τον Κώστα Κοντόπουλο. Και δικαίωμα για συμπληρωματική βολή. Έτσι όπως συμπληρωματική. Μπακογιάννης, πολύ άστοχος. Μπάκας, θα δώσει τον Κοντόπουλο. Κοντόπουλος θα κρατήσει την μπάλα. Τελικό σκορ είναι 65-52. Οι δύο ομάδες θέλουν να δώσουν τίποτα άλλο αυτή τη νίκη. Κάτι που θα τους δώσει τη δυνατότητα να συνεχίσουν να ελπίζουν για την παραμονή τους στην κατηγορία της ΓΑΜΑ Εθνικής.
Μαζί μας έχουμε τον προπονητή της Καλαμάτας 80, τον κύριο Αβδάλα. Coach, πες μας λίγα λόγια για το σημερινό μάτς. Πού πιστεύεις ότι κρίθηκε? Καταρχήν το σημερινό παιχνίδι είχε μια ιδιαιτερότητα. Μετά από πάρα πολλά χρόνια, δύο ομάδες από την περιοχή μας βρεθήκαν και παίξαν σε ένα πρωτάθλημα στη ΓΑΜΑ εθνική κατηγορία και ήρθε η στιγμή για να παίξουν αντίπαλες μέσα στον γήπεδο. Εμείς αυτό που θέλαμε ήταν να κρατήσουμε το κομμάτι καθαρά στο μπασκετικό πλάνο, να μην παρασυρθούμε ενδεχομένως από την ατμόσφαιρα, την περιουραίουσα και το κλίμα που μπορούσε για να δημιουργηθεί και να ψάξουμε για να βρούμε λύσεις και απαντήσεις μέσα στο γήπεδο. Αυτό πιστεύω ότι έγινε αμέσα στο γήπεδο. Όταν η Μεσίνη μας πήρε μια διαφορά 7 πόντους, γυρίσαμε την άμυνά μας σε ζώνη, ξαναπήραμε κεφάλι στο σκορ και μετά από εκεί πέρα νομίζω ότι δεν απειληθήκαμε καθόλου στη διάρκεια του αγώνα. Εμείς προσπαθούσαμε τα δικά μας όπλα και επειδή πιστεύαμε ότι έχουμε περισσότερες λύσεις και υπερτερούμε, να προστάρουμε λίγο περισσότερο, να τρέξουμε στον ευνοιασμό του πιο αργούς ψηλούς της Μεσίνης. Κάποια πράγματα βγήκανε, κάποια δεν βγήκανε. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η τέντα γέμισε. Ο κόσμος ήταν κόσμιος, το κλίμα ήταν καλό, συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες και στον κόσμο. Από εκεί πέρα συγκεκριμένη νίκη μας δίνει τη δυνατότητα λίγο να χαμογελάσουμε, δεν έχουμε ξεφύγει, τώρα ξεκινάμε να προσπαθήσουμε για την παραμονή μας στη ΓΑΜΑ εθνική κατηγορία. Ξέρετε ότι αντιμετωπίζουμε προβλήματα τραυματισμών και το πιο σημαντικό αυτό ήταν ότι τα παιδιά δείξανε πυγμή φέτος. Τώρα ξεπεράσαμε τα προβλήματα των τραυματισμών. Ο Αναγνωστόπουλος, ο Τσικούρης ήταν έτοιμος για να παίξει αν χρειαστεί. Ο Λικούδης θα έρθει, τα πιστεύω, σε ένα μήνα στην ομάδα πίσω. Και από εκεί και πέρα να δούμε και με το Φωτεινάκι πώς θα εξελιχθεί όλη η κατάσταση, γιατί κάποιες επαγγελματικές υποχρεώσεις μας δυσκολεύουν και να συνεχίσουμε για να παραμείνουμε στη ΓΑΜΑ εθνική κατηγορία. Coach, είδαμε από την αρχή του παιχνιδιού την προσπάθειά σας να αποκόψετε τη Μεσίνη στο inside παιχνίδι. Έστελνε συνέχεια ένα δεύτερο παίχτη, όποτε έπαιρνε η Μπέζα ή ο Κρασόπουλος την μπάλα. Είχατε δει από τα βίντεο ότι εκεί έχει μια δύναμη. Κοιτάξτε, ξέραμε ότι η Μεσίνη στον ευνοιασμό με τον Μπακογιάννη, τον Μιχάλη, είναι πάρα πολύ καλή. Προσπαθήσαμε αυτό το κομμάτι να το περιορίσουμε. Πιστεύω ότι τα καταφέραμε σε έναν βαθμό. Ο Μιχάλης είναι καλός παίχτης, βρήκε λύση, έβαλε καλάθια. Και από εκεί και πέρα ξέραμε στο σετ παιχνίδι θα προσπαθήσουν την μπάλα να τη δώσουν μέσα. Εμείς κλείσαμε, κάναμε παγίδες στους ψηλούς παίχτες, φάγαμε κάποια καλάθια κυρίως από τον Κρασόπουλο, αλλά σε γενικές γραμμές η τακτική μας βγήκε. Και δώσαμε κάποια ελεύθερα σουτ. Ξέραμε και το γήπεδο της Τέντας είναι δύσκολο γήπεδο. Δεν είναι εύκολο για τον οποιοδήποτε για να βάλει τα ελεύθερα σουτ. Και αυτό είδατε μέσα στο γήπεδο, μας βγήκε και μπορέσαμε και κερδίσαμε το παιχνίδι. Στη συνέχεια πάτε στο Κοροπή με ένα δύσκολο πάμε Προμηθέα, ναι, τελευταία αγωνιστική και μετά πάμε Κοροπή. Ναι, έχουμε δύο παιχνίδια τώρα με τους πρωτοπόρους, έτσι. Εντάξει, μόνο κέρδος μπορούμε να έχουμε από τα παιχνίδια εμείς αυτά. Και όπως βλέπετε, ένα δύσκολο παιχνίδι σήμερα. Ο Παπουτσής έπαιξε αρκετά, βοήθησε. Ο Κατσούλης έπαιξε αρκετά, βοήθησε. Θέλουμε να έχουμε κέρδος. Παιδιά, θα πάμε για το καλύτερο. Δηλαδή, αν η ομάδα είναι πλήρης και στα δύο επόμενα παιχνίδια, πιστεύω είμαστε ικανοί και να κερδίσουμε τα δύο αυτά μάτς. Έχει θέμα πώς θα παρουσιαστούμε, δηλαδή πώς θα κάνουμε προπονήσεις, αν θα βρέχει στην Τέντα ή δεν θα βρέχει, να κάνουμε προπόνηση. Coach, από την εμπειρία σου, πού πιστεύεις ότι στις πόσες νίκες βλέπεις να κρίνεται η κατηγορία φέτος? Θα πάει, γύρω στις 10. Όποιος φτάσει 10 νίκες πιστεύω ότι θα παραμείνει. Τώρα δεν ξέρω το αποτέλεσμα, έπαιζε Παπάγου Ζάκυνθος τι έγινε. Αν η Ζάκυνθος έχασε, ουσιαστικά περάσαμε εμείς στη Ζάκυνθο και με τη νίκη έχουμε 4 νίκες και οι δύο. Άρα υπάρχει και αισιοδοξία. Θα δούμε, έχει πολύ δρόμο ακόμα. Το καλό είναι να παραμένεις ζωντανός, να μην απογοητεύεσαι και να μην φεύγεις. Εμείς θα είμαστε εδώ μέχρι τέλος, πιστεύω. Coach, ευχαριστούμε πολύ, σου ευχόμαστε καλή χρονιά και υγεία για την ομάδα σου και για σένα. Ευχαριστώ παιδιά, επίσης να είστε καλά, καλή χρονιά σε όλους και ευχαριστούμε για όλα. Μαζί μας έχουμε τον Δημήτρη Αναγνωστόπουλο, τον παίκτη της Καλαμάτας 80. Δημήτρη, συγχαρητήρια για την νίκη και την εμφάνισή σου μετά από τραυματισμό. Έκανες μια πολύ καλή εμφάνιση και πήρατε και τους δύο σημαντικούς βαθμούς. Πες μας λίγα λόγια για το παιχνίδι. Δουλέψαμε όλη τη βδομάδα έτσι όπως μας είπε ο coach. Μας βγήκαν τα πράγματα που είχαμε πει όλη τη βδομάδα στο γήπεδο. Στοχεύσαμε σε κάποιους παίκτες και σε κάποια συγκεκριμένες καταστάσεις και ήρθε το αποτέλεσμα μέσα από την ομαδική προσπάθεια. Τώρα η συνέχεια έχει δύο πολύ δύσκολα παιχνίδια εκτός έδρας με Προμηθέα και
και Κοροπή, τους πρωτοπόρους. Τι μπορούμε να περιμένουμε από την Καλαμάτα 80? Θα πάμε για το ό,τι καλύτερο, θα δουλέψουμε όπως και για αυτό το παιχνίδι για τους συγκεκριμένους παίκτες και τις συγκεκριμένες ομάδες και θα δούμε ότι μπορέσουμε καλύτερο. Είναι δύο δύσκολα παιχνίδια, θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Ο στόχος θα επιτευχθεί στο τέλος, θα σώσετε την κατηγορία? Αυτό θα το δείξει ο χρόνος. Ελπίζουμε πως ναι. Μέχρι τώρα νομίζω πάμε αρκετά καλά, ελπίζουμε και καλύτερα. Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια σου. Ευχαριστώ πολύ. Μαζί μας έχουμε τον παίκτη προπονητή της Μεσσήνης, τον Μιχάλη Μπακογιάννη. Μάικ, πού πιστεύεις ότι κρίθηκε το σημερινό παιχνίδι? Εντάξει, καταρχάς θέλω να πω ότι ήταν ένα τοπικό ντέρμπι, ότι είναι πολύ τιμητικό που δύο ομάδες της περιοχής βρίσκονται στη Γάμα Εθνική και μακάρι να μείνουν και οι δύο στην κατηγορία. Αυτή είναι μια ευχή δική μου πριν ξεκινήσω να πω για το παιχνίδι. Ήταν ένα μάτς το οποίο είχε μεγάλη ένταση και οι δύο ομάδες το θέλανε εξίσου. Οι άμυνες παίξανε τον πρώτο και τον κύριο ρόλο. Είδαμε ένα μάτς το οποίο πήγε πολύ από την πλευρά της Καλαμάτας 80, πήγε πολύ μεσοζωγραφιστό, με πολλά drive και πολύ τρέξιμο όσον αφορά το κομμάτι του transition να χτυπήσουν με το δεύτερο τρέιλερ. Αυτό ήταν κάτι που τους βγήκε, γιατί εμείς αργήσαμε λίγο στις επιστροφές και να γεμίσουμε το κέντρο μας και απ' την άλλη είχαμε κακή ισορροπία κάνοντας μερικά μακρινά σουτ τα οποία μας τα αφήσαν. Η τακτική τους ήταν ξεκάθαρη, να ρισκάρουν το μακρινό σουτ, να παίξουν ζώνη όταν η μπάλα ήταν στο low post, να παίξουν πολύ μέσα στα επίκεντρο τα δικά μας. Στέλνανε και δεύτερο παίκτη στο ψηλό. Ναι. Αφήσανε αυτό το πρόβλημα που έχουμε εμείς καθ' όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος, εκεί χτυπήσανε. Δεν είναι κάτι άγνωστο, μας ξέραν και τους ξέραμε. Εκεί χτυπήσανε, εμείς δεν καταφέραμε να τους ανοίξουμε σε καμία περίπτωση. Βέβαια είχαν και το αβαντάζ των ελεύθερων βολών, δεν μπορώ να το πω αυτό. Κάποια στιγμή οι βολές πρέπει να είναι 20 κάτι 2. Εντάξει, αυτό δεν έχει να λέει όχι τόσο ότι το δώσανε τα φάουλ οι διαιτητές, όσο και ότι πήγαν αυτό το παιχνίδι τους σε πιο physical. Μπορεί, θέλω να δω και το βίντεο γιατί είμαι και πολλή ώρα μέσα. Πάντως έχουμε ένα δικασμένο ότι σουτάρανε κάποια στιγμή πάνω από 20 βολές και εμείς, αν δεν κάνω λάθος, κάναμε 2 βολές σε εκείνο το σημείο. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Είπαμε και τα παιδιά ότι οι άντρες συνεχίζουν, εμείς θα συνεχίσουμε την προσπάθειά μας. Πολύ δύσκολη θέση μας από εδώ και στο εξής, το γνωρίζουμε. Έχουμε πρόβλημα στα εκτός έδρας παιχνίδια και αυτό ήταν ακόμα εκτός έδρας παιχνίδι. Έρχονται 2 παιχνίδια μέσα στην έδρα μας. Θα πάμε να τα παίξουμε και ό,τι βγει. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Από εδώ και στο εξής, για μας είναι μονόδρομος όλα τα μάτς. Πρέπει να βρούμε και εκτός έδρας και εντός έδρας. Μην κρυβόμαστε, ούτε θα γαϊδέψουμε αυτιά. Όσο είναι στο γήπεδο από Τρίτη, θα δουλέψουμε και θα συνεχίσουμε. Δεν σταματάμε σε καμία περίπτωση. Συγχαρητήρια στο μάτς Καλαμάτας που κέρδισε το μάτς. Και ας ελπίσουμε να μείνουν και οι δύο μας στην κατηγορία. Μάικ, σε ευχαριστούμε πολύ. Σου ευχόμαστε καλή χρονιά και υγεία για σένα και για την ομάδα σου. Να είστε καλά, παιδιά, και εσείς καλή χρονιά και ό,τι καλύτερο. Να είστε καλά. Μας έχουμε τον παίκτη της Μεσσήνης, τον Γιώργο τον Σπυρόπουλο. Γιώργο, πες μας λίγα λόγια για το σημερινό μάτς. Πού πιστεύεις ότι κρίθηκε? Τι έφταξε και ήρθε η ήττα αυτή? Πιστεύω ότι κρίθηκε καθαρά στο δεύτερο δεκάλεπτο, που ενώ ήμασταν μπροστά γύρω στους 5 με 7 πόντους, δεν θυμάμαι ακριβώς. Με δική μας δυστοκία στην επίθεση και κάποια αμυντικά λάθη έκανε η Καλαμάτα 81-15-2 και θεωρώ ότι εκεί χάθηκε το παιχνίδι πολύ ψυχολογικά. Πιο πολύ χάσαμε την ψυχολογία μας και μας τύχησε αυτό. Όταν ξυπνήσαμε στο 4ο δεκάλεπτο ήταν αργά. Θα το παλέψουμε, δεν έχει κρυφθεί τίποτα, ήταν σημαντικό το παιχνίδι, το θέλαμε πάρα πολύ το παιχνίδι και οι δύο ομάδες. Νομίζω ότι δείξαμε ότι μπήκαμε δυνατά. Εντάξει, πολλές φορές δεν αρκεί μόνο η θέληση, είναι και οι δυνατότητες, είναι και η κούραση, είναι πολλά. Θα το παλέψουμε και οι τραυματισμοί, σημαντικό κομμάτι. Γιώργο, πες μας λίγο τα συναισθήματά σου το να παίζεις ένα παιχνίδι ντέρμπι μεσσηνιακό μετά από πολλά χρόνια. Για μένα το σημαντικό είναι η ατμόσφαιρα. Μ' άρεσε πάρα πολύ η ατμόσφαιρα στο γήπεδο. Μ' άρεσε, είναι σημαντικό και εσύ ξέρεις, έχεις παίξει μπάσκετ και παίζεις ακόμα. Ξέρεις πόσο σημαντικό είναι να υπάρχει κόσμο στο γήπεδο, σου δίνει όθηση, σου δίνει δύναμη. Όσον αφορά τώρα, τα παιδιά είναι φίλοι μας πάρα πολλά. Δεν είχαμε να χωρίσουμε τίποτα με κανέναν. Ναι. Θέλαμε και δύο τη νίκη. Να ευχηθώ και στις δύο ομάδες καλή τύχη για την πορεία και μακάρι να μείνουμε και δύο στην κατηγορία. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πολύ, σου ευχόμαστε καλή χρονιά και να πετύχετε τους στόχους σας. Εγώ ευχαριστώ και εσείς, να είστε καλά.